Σας έχει τύχει ποτέ να κάνετε την ίδια δουλειά 3 φορές μέσα στη μέρα? Να στέλνετε το ίδιο email, να συμπληρώνετε τον ίδιο πίνακα, να απαντάτε στην ίδια ερώτηση? Αν ναι, τότε αυτό το webinar είναι για σας. Είμαι η Μαρία, ασχολούμαι με AI λύσεις για επιχειρήσεις μέσω της Digital Concept. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι πολύ συγκεκριμένο, τι είναι το Business Automation, γιατί μετράει για σας και τι σημαίνει στην πράξη για μια επιχείρηση σαν τη δική σας, χωρίς ορολογία, χωρίς κώδικα, μόνο παραδείγματα. Ας ξεκινήσουμε από το απλό. Business Automation σημαίνει ότι μια διαδικασία που κάνατε εσείς χειροκίνητα, τώρα τι κάνει ένα σύστημα αυτόματα. Τελεία. Δεν είναι κάτι μαγικό. Είναι ακριβώς αυτό. Κάτι που γινόταν με ανθρώπινο χέρι, τώρα γίνεται μόνο του. Σκεφτείτε το έτσι. Πριν υπήρχαν τα ATM, πηγαίνατε στην τράπεζα, περιμένατε στην ουρά και ένας υπάλληλος σας έδινε χρήματα. Τώρα βάζετε κάρτα, πατάτε κουμπί, παίρνετε χρήματα. Ο υπάλληλος δεν εξαφανίστηκε. Η διαδικασία απλώς αυτοματοποιήθηκε. Αυτό είναι Business Automation. Τώρα, ποιες δουλειές αυτοματοποιούνται? Η απάντηση είναι απλή. Όσες είναι επαναλαμβανόμενες, προβλέψιμες και ακολουθούν πάντα τα ίδια βήματα. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Υπάρχουν 3 ερωτήσεις. Πρώτη ερώτηση. Κάνετε αυτή τη δουλειά πάνω από μία φορά την εβδομάδα? Αν ναι, είναι υποψήφια. Δεύτερη ερώτηση. Τα βήματα είναι πάντα τα ίδια? Αν ναι, μπορεί να αυτοματοποιηθεί. Τρίτη ερώτηση. Μπορείτε να εξηγήσετε τη διαδικασία σε κάποιον νέο υπάλληλο με συγκεκριμένα βήματα? Αν ναι, το σύστημα μπορεί να κάνει το ίδιο. Αν η απάντηση και στις 3 είναι ναι, η συγκεκριμένη δουλειά μπορεί να φύγει από τον πίνακά σας. Θέλω να σας δείξω και πώς μοιάζει αυτό στην πραγματικότητα. Φανταστείτε ένα μικρό γυμναστήριο. Κάθε μήνα ο ιδιοκτήτης έπρεπε να θυμάται ποιοι δεν πλήρωσαν, να τους τηλεφωνεί, να τους στέλνει μήνυμα, να παρακολουθεί ποιοι ανανέωσαν και ποιοι όχι. Αυτό του έπαιρνε 3 έως 4 ώρες κάθε τέλος μήνα. Τώρα το σύστημα βλέπει αυτόματα ποιες συνδρομές λήγουν, στέλνει SMS 10 μέρες πριν, στέλνει υπενθύμηση 3 μέρες πριν και αν δεν ανανεωθεί, στέλνει ένα τελευταίο μήνυμα με σύνδεσμο πληρωμής. Ο ιδιοκτήτης βλέπει μόνο τους τελικούς αριθμούς. 4 ώρες έγιναν 5 λεπτά. Ή φανταστείτε ένα λογιστήριο, κάθε φορά που έρχεται ένα νέο παραστατικό, κάποιος πρέπει να το κατεβάσει, να το κατηγοριοποιήσει, να το βάλει στο σωστό φάκελο και να ενημερώσει τον πίνακα παρακολούθησης. 10 παραστατικά την ημέρα ισοδυναμούν με 30 με 40 λεπτά καθαρής, επαναλαμβανόμενης δουλειάς. Με automation, το παραστατικό έρχεται, αναγνωρίζεται αυτόματα, μπαίνει στον σωστό φάκελο, ενημερώνεται ο πίνακας. Ο λογιστής ασχολείται με την ανάλυση, όχι με το filing. Κάθε επιχείρηση έχει τις δικές της επαναλαμβανόμενες διαδικασίες. Κάθε επιχείρηση έχει κάτι που μπορεί να φύγει από τον πίνακα κάποιου. Τώρα, ας μιλήσουμε για μια ερώτηση που ακούω σχεδόν πάντα. Ένα τρίτο παράδειγμα. Έχετε ραντεβού κάθε μέρα. Κανονικά κάποιος τηλεφωνεί, επιβεβαιώνει, στέλνει υπενθύμηση. Κάποιες φορές ενημερώνεται για μια ακύρωση τελευταία στιγμή. Με automation, ο ίδιος ο πελάτης κλείνει το ραντεβού online, παίρνει αυτόματη επιβεβαίωση, παίρνει υπενθύμηση SMS και αν θέλει να ακυρώσει, το κάνει μόνος του, χωρίς να τηλεφωνήσει σε κανέναν. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, η δουλειά γίνεται, απλά δεν την κάνετε εσείς. Τώρα θέλω να σας μιλήσω για κάτι που ακούω συχνά. Πολλοί νομίζουν ότι automation σημαίνει απολύσεις, ότι θα χαθούν θέσεις εργασίας. Η εμπειρία μου λέει το αντίθετο. Σε κάθε επιχείρηση που έχω δουλέψει, το αποτέλεσμα ήταν ότι οι άνθρωποι άρχισαν να κάνουν δουλειές που πραγματικά χρειάζονται άνθρωπο, να μιλάνε με τους πελάτες, να λύνουν πολύπλοκα προβλήματα, να σκέφτονται πώς να μεγαλώσει η επιχείρηση. Αυτό που φεύγει είναι η βαρετή, επαναλαμβανόμενη δουλειά που δεν χρειάζεται ανθρώπινη σκέψη. Ας μιλήσουμε τώρα για κάτι πρακτικό. Πώς γνωρίζετε αν μια δουλειά μπορεί να αυτοματοποιηθεί?
Υπάρχουν 3 ερωτήσεις. Πρώτη ερώτηση. Κάνετε αυτή τη δουλειά πάνω από 1 φορά την εβδομάδα? Αν ναι, είναι υποψήφια. Δεύτερη ερώτηση. Τα βήματα είναι πάντα τα ίδια? Αν ναι, μπορεί να αυτοματοποιηθεί. Τρίτη ερώτηση. Μπορείτε να εξηγήσετε τη διαδικασία σε κάποιον νέο υπάλληλο με συγκεκριμένα βήματα? Αν ναι, το σύστημα μπορεί να κάνει το ίδιο. Αν η απάντηση και στις 3 είναι ναι, η συγκεκριμένη δουλειά μπορεί να φύγει από τον πίνακά σας. Θέλω να σας δείξω και πώς μοιάζει αυτό στην πραγματικότητα. Φανταστείτε ένα μικρό γυμναστήριο. Κάθε μήνα ο ιδιοκτήτης έπρεπε να θυμάται ποιοι δεν πλήρωσαν, να τους τηλεφωνεί, να τους στέλνει μήνυμα, να παρακολουθεί ποιοι ανανέωσαν και ποιοι όχι. Αυτό του έπαιρνε 3 έως 4 ώρες κάθε τέλος μήνα. Τώρα το σύστημα βλέπει αυτόματα ποιες συνδρομές λήγουν, στέλνει SMS 10 μέρες πριν, στέλνει υπενθύμηση 3 μέρες πριν και αν δεν ανανεωθεί, στέλνει ένα τελευταίο μήνυμα με σύνδεσμο πληρωμής. Ο ιδιοκτήτης βλέπει μόνο τους τελικούς αριθμούς. 4 ώρες έγιναν 5 λεπτά. Ή φανταστείτε ένα λογιστήριο, κάθε φορά που έρχεται ένα νέο παραστατικό, κάποιος πρέπει να το κατεβάσει, να το κατηγοριοποιήσει, να το βάλει στο σωστό φάκελο και να ενημερώσει τον πίνακα παρακολούθησης. 10 παραστατικά την ημέρα ισοδυναμούν με 30 με 40 λεπτά καθαρής επαναλαμβανόμενης δουλειάς. Με automation το παραστατικό έρχεται, αναγνωρίζεται αυτόματα, μπαίνει στο σωστό φάκελο, ενημερώνεται ο πίνακας. Ο λογιστής ασχολείται με την ανάλυση, όχι με το filing. Κάθε επιχείρηση έχει τις δικές της επαναλαμβανόμενες διαδικασίες, κάθε επιχείρηση έχει κάτι που μπορεί να φύγει από τον πίνακα κάποιου. Ας μιλήσουμε για μια ερώτηση που ακούω σχεδόν πάντα. Υπάρχουν 3 ερωτήσεις. Πρώτη ερώτηση. Κάνετε αυτή τη δουλειά πάνω από 1 φορά την εβδομάδα? Αν ναι, είναι υποψήφια. Δεύτερη ερώτηση. Τα βήματα είναι πάντα τα ίδια? Αν ναι, μπορεί να αυτοματοποιηθεί. Τρίτη ερώτηση. Μπορείτε να εξηγήσετε τη διαδικασία σε κάποιον νέο υπάλληλο με συγκεκριμένα βήματα? Αν ναι, το σύστημα μπορεί να κάνει το ίδιο. Αν η απάντηση και στις 3 είναι ναι, η συγκεκριμένη δουλειά μπορεί να φύγει από τον πίνακά σας. Θέλω να σας δείξω και πώς μοιάζει αυτό στην πραγματικότητα. Φανταστείτε ένα μικρό γυμναστήριο. Κάθε μήνα ο ιδιοκτήτης έπρεπε να θυμάται ποιοι δεν πλήρωσαν, να τους τηλεφωνεί, να τους στέλνει μήνυμα, να παρακολουθεί ποιοι ανανέωσαν και ποιοι όχι. Αυτό του έπαιρνε 3 έως 4 ώρες κάθε τέλος μήνα. Τώρα το σύστημα βλέπει αυτόματα ποιες συνδρομές λήγουν, στέλνει SMS 10 μέρες πριν, στέλνει υπενθύμηση 3 μέρες πριν και αν δεν ανανεωθεί, στέλνει ένα τελευταίο μήνυμα με σύνδεσμο πληρωμής. Ο ιδιοκτήτης βλέπει μόνο τους τελικούς αριθμούς. 4 ώρες έγιναν 5 λεπτά. Ή φανταστείτε ένα λογιστήριο, κάθε φορά που έρχεται ένα νέο παραστατικό, κάποιος πρέπει να το κατεβάσει, να το κατηγοριοποιήσει, να το βάλει στο σωστό φάκελο και να ενημερώσει τον πίνακα παρακολούθησης. 10 παραστατικά την ημέρα ισοδυναμούν με 30 με 40 λεπτά καθαρής επαναλαμβανόμενης δουλειάς. Με automation το παραστατικό έρχεται, αναγνωρίζεται αυτόματα, μπαίνει στον σωστό φάκελο, ενημερώνεται ο πίνακας. Ο λογιστής ασχολείται με την ανάλυση, όχι με το filing. Κάθε επιχείρηση έχει τις δικές της επαναλαμβανόμενες διαδικασίες. Κάθε επιχείρηση έχει κάτι που μπορεί να φύγει από τον πίνακα κάποιου. Τώρα, ας μιλήσουμε για μια ερώτηση που ακούω σχεδόν πάντα. Πόσο κοστίζει? Η σωστή ερώτηση δεν είναι πόσο κοστίζει. Η σωστή ερώτηση είναι πόσο κοστίζει να μην το κάνετε. Αν ένας εργαζόμενος χάνει 2 ώρες κάθε μέρα σε επαναλαμβανόμενες δουλειές, αυτές είναι 10 ώρες την εβδομάδα, 40 ώρες το μήνα. Αν υπολογίσετε αυτές τις ώρες με το κόστος εργατικής ώρας, έχετε τη συγκεκριμένη ζημία που κάνετε κάθε μήνα χωρίς automation. Τα περισσότερα συστήματα αποσβαίνονται στον πρώτο έως δεύτερο μήνα. Θέλω να σας αφήσω με κάτι πρακτικό. Πάρτε ένα χαρτί τώρα ή ανοίξτε το κινητό σας. Σκεφτείτε τις δουλειές που κάνετε εσείς ή η ομάδα σας κάθε εβδομάδα,
Γράψτε τις 3 που κάνετε πιο συχνά και μισείτε περισσότερο. Αυτές είναι οι πρώτες υποψήφιες για automation. Αν θέλετε να μας τις στείλετε, θα σας πούμε εμείς αν και πώς μπορούν να αυτοματοποιηθούν, χωρίς κόστος, χωρίς δέσμευση, απλά μία κουβέντα. Στείλτε μήνυμα στο email που θα βρείτε στα σχόλια ή συμπληρώστε τη φόρμα που θα βρείτε στο site μας. Είμαι η Μαρία Μπαρτζόκα και στην Digital Concept μπορούμε να σας εξηγήσουμε πώς το AI μπορεί να βοηθήσει και την δική σας επιχείρηση.